ας κάνουμε ένα πύργο. Εγώ και ο ορθογόνιος θα κάνουμε τη βάση. Έλα. Πάμε φίλε μου Γαλίτσα. Ελάτε κι εσείς, εξάγουνε και τραπέζια. Ελάτε στους ώμους μας. Ερχόμαστε. Τα κατάφερα. Εγώ θα πάω από εδώ. Σε μένα. Να σε ευχαριστώ. Βοήθεια κι εγώ. Εσύ Βοήθησε. Αλλά να σε βοηθήσω. Μέση μου η πλάτη. Νομίζω ότι άρχισε στη μια πλευρά. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, ποιος σου έδωσε το δικαίωμα να ανέβεις στο πύργο μας? Και να του δίναμε το δικαίωμα δεν θα μπορούσε να ανέβει, ενώ εγώ που έχω 4 ίσες πλευρές μπορώ πάντα να ανεβαίνω. Εκείνος δεν έχει τίποτα. Συμφωνώ με τον φίλο μου τον Πλάτωνα. Έχουμε την άλλη διαφορετικά. Μόνο που εγώ έχω τις απέναντι πλευρές μου ίσες και παράλληλες. Σωστά, κόλλα 5. Λοιπόν, άκου εσύ πάλι σχήμα. Εγώ έχω 6 ίσες πλευρές και 6 γωνίες που με επιτρέπουν να στέκομαι σε όποια από αυτές θέλω. Εσύ τι έχεις? Τίποτα από αυτά. Είσαι ένα μηδενικό. Λοιπόν, σήμερα, δεν θέλω να ξαναδώ ποτέ αυτό το παλιοκύκλο στο παιχνίδι μας. Θα μας χαλάσει πάλι. Και σαν ανώτερος που είμαι, αφού έχω περισσότερες πλευρές και γωνίες από εσάς, θα πρέπει όλοι να μ' ακούτε. Καλά τα λες κανονική εξάμενα. Συμφωνώ μαζί σου, παρόλο που εγώ έχω 4 γωνίες και 2 πλευρές παράλληλες. Ας φύγει από την παρέα μας. Τον καημένο τον κύκλο δεν το μίλησε καλά ο εξάμηνος. Ναι, κρίμα, το λυπάμαι πολύ. Βρε τα τριγωνάκια. Τι γίνεται, δεν πιστεύω να πάτε με αυτό εκεί το χαμένο. Δεν μπορείτε να μ' αγνοείτε εμένα. Και γιατί παρακαλώ? Άντε βρε, μισήστε από μένα. Χάρη σας κάνουμε που σας δίνουμε και σημασία. Δεν με θέλουνε. Είμαι ένα μηδενικό. Κι εγώ είμαι ένα κανονικό σχήμα που έχει 3 γωνίες και 3 πλευρές ίσες. Αλλά δεν κάνω έτσι.
Και για μένα έχουν μιλήσει σπουδαίοι φιλόσοφοι, όπως ο Πυθαγόρας με το περίφημο Πυθαγόριο θεώρημα. Αλλά η συμπεριφορά του κανονικού εξάμηνου είναι απαράδεκτη. Μη στεναχωριέσαι. Το κανονικό εξάγωνο είναι ένας ψιλομύτης φαντασμένος που τα έχει δει αυθεντικό. Οι γωνίες του και μια λύρα. Δεν ξέρει τι του γίνεται του παλιοσχήματος. Ναι. Δεν καταλαβαίνετε. Όταν είμαστε στο δημοτικό, κάναμε έναν αγώνα δρόμου. Και επειδή εγώ κυλούσα, τους νίκησα. Και όλη μέρα δεν κλέφτη και το εξάμηνο από τότε με κοροϊδεύει. Μα καλά, μαλώνετε τόσα χρόνια με αυτό το απόβρασμα της γεωμετρίας. Δεν ξέρει που πάνε 4 γωνίες και θέλει και 6. Είναι μια μαύρη κοιλίδα στη γεωμετρία. Δεν είναι όρθιος, είναι απλά ένας φαντασμένος ζηλιάς. Ελάτε, εδώ έχω μια ιδέα. Ας κάνουμε το δικό μας σπίτι. Ναι! Τι και να κάτσε πάνω μας. Έχουμε ένα κορίτσι. Και Τι ωραίος πύργος. Μπορώ να πω κι εγώ στην παρέα σας. ναι, έλα, κατεβαίνω. Έχασα το τετράγωνο, πού πας. Εγώ είμαι το πιο ωραίο και τέλειο σήμα. Κι εγώ, πάμε το φίλο μου το τετραγωνάκι. Γιατί εσύ δεν νοιάζεσαι για κανέναν, μόνο για τον εαυτό σου. Σωστά. Τραπέζι, πού πας, μη μ' αφήσεις. Γιατί να κάτσω μαζί σου, για να με προτιμάς και εμένα και τις γωνίες μου και τις πλευρές μου, θα πάω με τα τριγωνάκια, που παρόλο που έχουν λιγότερες γωνίες από σένα, συμπεριφέρονται καλύτερα. Γεια σας, για το βίντεο! Ναι, ελάτε. Λοιπόν, οθόνη, τετράγωνα, κάντε τη βάση. Εντάξει. Ανέβη και εσύ. Περιμένετε και εμένα, θα κάνω ανάποδη τούμπα. Οχ! Γιουπί! Ελάτε να σας κρατήσω. Έλα, ανέβα στο πόδι μου. Έλα. Μπράβο. Ελάτε. Έρχομαι κι εγώ. Με ένα σάλτο, ανεβαίνω. Έλα, κορίτσι. Ναι, με καταφέραμε. Τι ωραίος πύργος. Κύκλε, θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη για όλα τα άσχημα λόγια που σου είχα πει. Δεν σου άξιζε. Δεν πειράζει. Σημαντικό είναι να μαθαίνουμε από τα λάθη μας και να μην τα επαναλαμβάνουμε. Άμα θες, έλα να παίξεις μαζί μας. Και κατεβαίνουμε σε 3, 2, 1.